Η Στρογγύλη είναι πιο κοντά στην Κύπρο από όλα τα νησιά της Ελλάδας. Οι τουρκικές ακτές είναι μόλις στα 2 ναυτικά μίλια και το Καστελόριζο στα 2,7 ναυτικά μίλια. Λοχαγός Μεσικού, Νικητόπουλος Αλέξανδρος, αρχιφύλακας επιτηρητικού φυλακίου, Στρογγύλη. Καλησπέρα λεβέντες. Καλησπέρα! Η νησίδα είναι στρατιωτική ζώνη. Απαγορεύεται η προσέγγιση ακόμη και τουριστικών σκαφών το καλοκαίρι. Σε λίγες μέρες απολύεσαι, μου είπανε. Ναι, 15 Δεκεμβρίου. 15 Δεκεμβρίου φεύγεις. Μάλιστα. Μάλιστα. Από πού είσαι? Από την Γερμανία, από την Φραγκφούρτη, αλλά η καταγωγή μου είναι στην Αλεξανδρούπολη και στην Έδεσα. Τι εννοείς από τη Γερμανία, εκεί μένεις? Εκεί μένω, στη Φραγκφούρτη μάλιστα. Από παιδί? Από παιδί, ναι, γεννήθηκα εκεί. Α, γεννήθηκες εκεί. Μάλιστα. Κύριες να κάνεις φαντάρο στην Ελλάδα? Ναι, γιατί είμαι Έλληνας, πατριώτης. Έλα ρε φίλε, ωραίο αυτό. Άφησες λοιπόν τη Φραγκφούρτη για να έρθεις εδώ να πάρεις απολυτήριο. Μάλιστα. Θα μπορούσε να υπηρετήσεις το γερμανικό στρατό, γιατί έχεις Θα και μπορούσα, υπηκότητα ναι. γερμανική, έτσι δεν Μάλιστα, είναι? μάλιστα. Αλλά προτιμάς εδώ, Μάλιστα. τα προγονικά σου. Ναι. Ήθελα να πάω ή στον Εύρο ή στο απομακρυσμένο σημείο της Ελλάδας. Το πέτυχες, Διάννα. Εδώ είναι το τέλος. Μάλιστα. Το τέλος της Ελλάδας. Ναι. Το ανατολικό άκρο. Πώς σε δέχτηκαν εδώ τα άλλα παιδιά, τα άλλα φαντάρια? Πολύ καλά με δέχτηκαν, σαν οικογένεια είμαστε. Δεν λέγανε, ας πούμε, τώρα ήρθε ο Γερμανός κτλ. Στην αρχή το λέγανε, αλλά μετά είδαν πώς είμαι και με δέχτηκαν πολύ καλά. Τι και τι έκανες εδώ όλο το διάστημα αυτό? Κάναμε εδώ τις σκοπιές μας, είχαμε ελεύθερο χρόνο που ήμασταν με τα παιδιά μεταξύ μας και Έχεις μάθει να το χειρίζεσαι? αυτό το είχα μάθει από τις πρώτες μέρες. Κάνατε και βολές εδώ? Μάλιστα. Και με τα πολυβόλα και με πολλά κάναμε βολές. Όταν ήσουν πιτσιρικάς, Ναι, στη Γερμανία, ναι. οι γονείς σου και οι δύο Έλληνες. Μάλιστα, η μαμά μου από την Έδεσα και ο πατέρας μου από την Αλεξανδρούπολη. Άρα στο σπίτι στην Γερμανία μιλάγατε ελληνικά. Μόνο ελληνικά. Τι κάνεις στη Φραγκφούρτη? Δουλεύω σαν ηλεκτρολόγος. Είναι τόσο καλή δουλειά και εκεί όσο εδώ? Λίγο πιο καλά. Είναι καλά, Μάλιστα. Άρα φεύγεις από εδώ, απολύεσαι, πότε μου είπες? 15 Δεκεμβρίου. Και φεύγεις για Γερμανία? Όχι, θα πάω πρώτα στην Αλεξανδρούπολη να κάνω τις γιορτές και με το νέο έτος θα πάω πάλι στην Γερμανία. Μάλιστα. Έχεις παππούδες εκεί κτλ. Μάλιστα, μάλιστα. Θα είναι πολύ υπερήφανοι παππούδες που ήρθες και υπηρέτησες εδώ στην Ελλάδα. Ναι, και τώρα που θα με δουν και στην τηλεόραση ακόμα πιο πολύ. Μπράβο ρε φίλε, χάρηκα που σε γνώρισα. Και εγώ επίσης. Καλή δύναμη να έχεις. Επίσης.